Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι στην κυβέρνηση και στη Βουλή, καταρχάς τα θερμά μου συγχαρητήρια στον Αλέκο και στην ομάδα του για την θριαμβευτική σας επανεκλογή. Και βέβαια ρώτησε και ο Αλέκος πριν τις εκλογές το σύγχρονο μαντίο της Δωδώνης αν πρέπει να ξανά είναι υποψήφιος και του απάντησε καταφατικά οπωσδήποτε πρέπει να είσαι για να συνεχίσεις το έργο σου και βέβαια οι πολίτες της Ηπείρου τον επιβράβευσαν και θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε στον δρόμο τον οποίο χαράξαμε τα τελευταία χρόνια. Νομίζω ότι καταδεικνύει την σημασία της πολύ καλής συνεργασίας που έχουμε αναπτύξει ως κυβέρνηση με τις περιφερειακές αλλά και τις δημοτικές αρχές. Και θα ξαναπώ εδώ πέρα από την Ήπειρο, καθώς είναι η πρώτη σύσκεψη που κάνω σε περιφέρεια μετά τις περιφερειακές εκλογές, ότι η κυβέρνηση πάντα συνεργάζεται με όλους τους άρχοντες της τοπικής αυτοδιοίκησης, ανεξαρτήτως κομματικής προέλευσης. Και αυτό το οποίο εκτιμώ εδώ πέρα στην περιφερειακή αρχή είναι ακριβώς την καταιγιστικότητα με την οποία ασχολείται με τα μικρά και τα μεγάλα προβλήματα του τόπου. Και επειδή ακριβώς συμπίπτουμε σε πολλά, γνωρίζετε ότι έχει ο Περιφερειάρχης σας την άνεση να επικοινωνεί μαζί μου, την αξιοποιεί στον έπακρο βαθμό, έτσι δεν είναι, αλλά είναι μια επικοινωνία η οποία είναι πολύ χρήσιμη και για μένα. Έρχομαι τώρα στα ζητήματα τα οποία ετέθησαν. Ξέρετε ότι έχω έρθει πάρα πολλές φορές σε αυτό το κτίριο και χαίρομαι κάθε φορά να επιβεβαιώνω την σημαντική πρόοδο την οποία επιτυγχάνουμε μαζί, αλλά ταυτόχρονα να θέτουμε και νέους στόχους για το τι πρέπει να γίνει από εδώ και στο εξής. Το ανέφερε και ο Περιφερειάρχης και ο Πρόεδρος. Σήμερα το πρωί βρεθήκαμε στην Ιγουμενίτσα, στην τελετή υπογραφής της πώλησης του 67% του οργανισμού Λιμένα Ιγουμενίτσα σε έναν διεθνή κολοσσό, την εταιρεία Grimaldi, που διαχειρίζεται πολλά μεγάλα λιμάνια και που εκδήλωσε από την πρώτη στιγμή ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να αναδείξει το λιμάνι της Ιγουμενίτσας, να σε επενδύσει σημαντικούς πόρους και να ξεκλειδώσει με αυτόν τον τρόπο σημαντική αναπτυξιακή δυναμική, όχι μόνο για όλη την παράκτεια ζώνη της Θεσπρωτείας και της Πρέβεζας, αλλά και για όλη την Ήπειρο συνολικά. Και πιστεύω ότι αν οι επενδύσεις που έχουν γίνει στα λιμάνια, οι ιδιωτικές επενδύσεις, είναι οδηγός, μπορούμε να περιμένουμε πραγματικά μια εκτόξευση της Ιγουμενίτσας αλλά και όλης της Ηπείρου ως αποτέλεσμα αυτής της πολύ σημαντικής επένδυσης. Η Ελλάδα είναι διαμετακομιστικό κέντρο, είτε μιλάμε για το εμπόριο που διεξάγεται από την Ανατολή προς τη Δύση, από τη Δύση προς την Ανατολή, είτε συζητάμε για τον άξονα από τον Νότο προς τον Βορρά, από τον Βορρά στον Νότο. Και όπως είπα και στην Ιγουμενίτσα, έχω πρόθεση αυτό το συγκριτικό γεωπολιτικό πλεονέκτημα να το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Από τότε όμως που είχαμε ξαναβρεθεί, είχαμε την ευκαιρία να διαπιστώσουμε ότι υλοποιήθηκε ακόμα μια σημαντική μας δέσμευση, και αυτή δεν είναι άλλη από την εγγραφή του Ζαγορίου στον περίζηλο κατάλογο των παγκόσμιων πολιτιστικών τοπίων. Είχα έρθει εδώ πέρα, σας είχα δώσει την προσωπική μου δέσμευση ότι μαζί με την Υπουργό θα παλέψουμε να το κάνουμε πράξη. Το κάναμε πράξη και με το καλό, την Άνοιξη, θα έρθουμε να κάνουμε και την επίσημη τελετή της ανακήρυξης του Ζαγορίου. Δεν χρειάζεται να πω πόσο σημαντικό είναι, πόσο σημαντική είναι αυτή η εξέλιξη για την όλη ανάπτυξη της περιοχής. Βέβαια, όπως έχω πει πολλές φορές, αυτό συνεπάγεται και σημαντικές υποχρεώσεις, διαφύλαξη κυρίως αυτού του μοναδικού πολιτιστικού τοπίου. Αλλά όπως έχω πει πολλές φορές, στο Ζαγόρι συνενώνονται πολλά από τα συστηματικά πλεονεκτήματα του τόπου μας σε υπερθετικό βαθμό και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτήν την εξέλιξη. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι θα είμαστε κοντά στην περιφέρεια, στη δρομολόγηση των μεγάλων έργων υποδομής για τα οποία έχουμε δεσμευθεί και τα οποία πρέπει να ολοκληρωθούν εντός της επόμενης τετραετίας. Αναφέρομαι συγκεκριμένα στον δρόμο Γιάννη Κακαβιά. Γνωρίζετε τις δυσκολίες τις οποίες κληθήκαμε να ξεπεράσουμε. Έχει ανακοινωθεί η εκ νέου δημοπράτηση του νόμου, του έργου, και πιστεύω ότι αυτή τη φορά δεν θα έχουμε άλλα εμπόδια. Η χρηματοδότηση είναι εξασφαλισμένη. Το έργο αυτό θα προχωρήσει και θα ολοκληρωθεί, όπως πρέπει να ολοκληρωθεί και το έργο του
τεχνολογικού πάρκου, του πάρκου υψηλής τεχνολογίας και έρευνας που οραματίστηκε ο Περιφερειάρχης και που καταδεικνύει ως όραμα ότι οι πόλεις ενταγέρατα έχουν τη δυνατότητα να κάνουν άλματα και σε κλάδους που ενδεχομένως πολλοί να μην τους συνέδεαν με μια μεσαίου μεγέθους περιφερειακή πόλη. Από το οποίο βλέπουν πολλές εταιρείες που έρχονται σήμερα στα Γιάννενα υψηλής τεχνολογίας. Δεν είναι κατά ανάγκη ένα ωραίο κτίριο που τους φτιάξουμε, αυτό θα είναι συντηρηματικό. Έχει να κάνει κυρίως με το εξαιρετικό ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο συνδέεται άμεσα με το Πανεπιστήμιο. Και ακριβώς αυτό το ανθρώπινο δυναμικό είναι που έχουν κάνει, που έχει κάνει τα Γιάννενα προορισμό για σημαντικές επενδύσεις στον κλάδο της καινοτομίας και της υψηλής τεχνολογίας. Θες μάλιστα είχα την ευκαιρία να ανακοινώσω σε ανώτατο επίπεδο μια επιτροπή που θα συμβουλεύει εμένα προσωπικά για τα θέματα τεχνητής νοημοσύνης. Μια επανάσταση συντελείται γύρω μας με σημαντικότητες ευκαιρίες, αλλά ταυτόχρονα και προκλήσεις και η χώρα πρέπει να είναι πρωταγωνίστρια και σε αυτό το μέτωπο και ακριβώς αυτό το σκοπό είχε και η συγκρότηση αυτής της επιτροπής. Δεν θα μπω σε μεγαλύτερα λεπτομέρεια για τα υπόλοιπα ζητήματα τα οποία συζητήσαμε. Θέλω απλά να γνωρίζετε ότι η εξαιρετική συνεργασία την οποία είχαμε και έχουμε θα συνεχιστεί. Και να κλείσω μόνο λέγοντας ότι προσυπογράφω την άποψη του Περιφερειάρχη για την ανάγκη μιας περαιτέρω απλοποίησης των αρμοδιοτήτων σε επίπεδο οργάνωσης του κράτους. Είναι μια μεγάλη πρόκληση, μια συνεχιζόμενη πρόκληση αυτή για μας, αυτό το οποίο αποκαλούμε πολυεπίπεδη διακυβέρνηση, το ξεκαθάρισμα των αρμοδιοτήτων, τι κάνει το κεντρικό κράτος, τι κάνουν οι αποκεντρωμένες διοικήσεις, τι κάνει η περιφέρεια, τι κάνουν οι δήμοι, πώς ξετυλίγουμε βήμα-βήμα αυτό το κουβάρι των αρμοδιοτήτων. Ξέρουμε τα προβλήματα, είμαστε κοιμήθια πολύ πιο έμπειροι στην αρχή της δεύτερης τετραετίας μας. Και είμαι απολύτως σίγουρος ότι θα προχωρήσουμε με ακόμα πιο γρήγορους ρυθμούς από αυτούς που είχαμε την προηγούμενη τετραετία, παρά τις μεγάλες γεωπολιτικές δυσκολίες που αντιμετωπίζει όλος ο κόσμος, άρα και σίγουρα και η ευρύτερη περιοχή μας. Πιστεύω ότι η Ελλάδα σήμερα είναι μια θετική έκπληξη σε ένα περιβάλλον αρκετών αρνητικών ειδήσεων. Έχοντας πια δρομολογήσει μια πορεία αναπτυξιακή πολύ δυναμική, με απολύτως τακτοποιημένα δημόσια οικονομικά, κάνουμε, το είπα και στην Ιγουμενίτσα μου, θύμισε ο πρόεδρος, ο οποίος γνωρίζετε την αγάπη του και την ποίηση, τον στίχο του Ελίτη, ένα άλμα πιο μεγάλο από τη φθορά. Και σε αυτό το δρόμο θα εξακολουθούμε να πορευόμαστε, πάντα σε άριστη συνεργασία με την περιφέρεια και σε υλοποίηση όσων έχουμε δεσμευθεί. Και πάλι συγχαρητήρια στον Περιφερειάρχη, στον νέο του Περιφερειακό Συμβούλιο, στους δημάρχους που εξελέγησαν και συνεχίζουμε τη σκληρή μας δουλειά.